έτσι. Και τέλος, από 3 επί 4. Αναγκαστικά το γυρίσει το τελευταίο, έως το 0, τι κάνει τώρα αναγκαστικά, έως το 0 το 2 πίσω. Γράψτε καλύτερα. Εδώ. Η γωνία μεγαλώνει και σιγά σιγά το ημίτονο, γιατί μπορεί να φέρει σε μικρή γραμμή, αλλά είναι αρνητικό. Φτάνει στο στρατομείο μέσα στην πρώτη. Άρα αναγκαστικά το πρέπει να αναπτύξουμε. Σε αυτό το σημείο είναι τελική ο τάφος εξετάσει. Αυτή είναι λοιπόν η συνάντηση του ημίτονο. Και εσείς δεν προσέχετε, άρα έχετε κάνει όλο το παιχνίδι, γιατί αν δεν καταλάβετε το πρώτο, όλα τα άλλα βασίζονται στο πρώτο. Εντάξει, το είπα που ξαναείπαμε, δεν καταλαβαίνετε, δεν πειράζει. Θα γράψω τώρα αυτά που είπαμε, θα κάνουμε πινακάκι για να κάνουμε τη γραφική παράσταση όσο πιο απλά μπορώ. Αυτά που είπα θα γράψω σε ένα πίνακα, να τα δείτε κιόλας και να δείτε και κάπου τη γραφική παράσταση. Δηλαδή, έχουμε το χ, έχουμε το ημίτονο χ. Λοιπόν, 0, πι 4 και 2 πι. Δεν μιλάμε. Εδώ το 0 είναι 0. Εδώ πέρα είναι το 1. Εδώ πάμε στο 0. Εδώ πάμε στο πι 1 και εδώ ξανά στο 0. Από το 0 στο 1 αυξάνεται. Από το 1 στο 0 μειώνεται. Δεν είναι κι άλλο. Από το 0 στο 1 ξεκινήσουμε πάει στο κάτω. Και από το 1 στο 0 ξανά αυξάνει. Νικολάη. Λοιπόν, η μεγαλύτερη τιμή η μικρότερη τιμή είναι το τώρα θα γράψω παράσταση και να τελειώνουμε. Είναι να πούμε νομεράκια. Λοιπόν, δεν θα πάρω όλα Κάνε πάντα. Είναι πιο εύκολο. Λυσικράτη. Λυσικράτη. Τζαμάικα. Ένα 0. Πελάτη. Κάτσε, γράφει. Τι είναι αυτό? Λοιπόν, Προ. Κάνε προ.